Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς θα κάνουμε download και εγκατάσταση το ADT, δηλαδή το Android Development Tools. Πριν την έκδοση 21 ήταν ξεχωριστά το download, θα έπρεπε δηλαδή ξεχωριστά να κατεβάσετε το Eclipse και το Android SDK. Αυτό είχε κάποια πλεονεκτήματα και κάποια μειονεκτήματα. Πλέον η Google και το Android το έχει κάνει bundle μαζί με το Eclipse και έρχονται μαζί με τα development toolkits. Δείτε λοιπόν πώς το κατεβάζουμε. Αρχικά ανοίγετε τον browser που χρησιμοποιείτε και πηγαίνετε στο developer.android.com. Βγήκε και το KitKat 4.4 τη στιγμή που κάνω το βίντεο. Πηγαίνετε εδώ πάνω που λέει Developers και έχει ένα βελάκι προς τα κάτω. Κάνετε κλικ και εμφανίζονται τα μενού για το Design, Develop και Distribute. Βλέπετε ότι στο Tools γράφει Get the SDK. Κάνουμε κλικ εδώ για να κατεβάσουμε το SDK. Τώρα, ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα, το Operating System που τρέχετε, αυτόματα θα το εντοπίσει η σελίδα και θα σας δώσει το ανάλογο SDK bundle. Στη δικιά μου περίπτωση, όπως βλέπετε, έχω Mac και έχει εντοπίσει το γεγονός ότι χρησιμοποιώ Mac και μου λέει να κατεβάσω το SDK και το ADT bundle for Mac. Στη δικιά σας περίπτωση θα εντοπίσει το δικό σας λειτουργικό σύστημα και θα σας εμφανίσει το ανάλογο κουμπί. Το μόνο λοιπόν που χρειαζόμαστε είναι το SDK, οπότε κάνουμε κλικ, κάνουμε scroll down όλο το συμφωνητικό, εγώ το έχω διαβάσει πριν, κάνουμε κλικ στο κουμπάκι για να διαβεβαιώσουμε το γεγονός ότι έχουμε διαβάσει την σχετική άδεια και κατεβάζουμε, κάνουμε download το SDK. Όπως βλέπετε εδώ κάτω αρχίζει και κατεβαίνει. Για να το δω και εδώ, είναι αρκετά μεγάλο, είναι περίπου 470 MB, οπότε θα σταματήσω το βίντεο εδώ και θα συνεχίσουμε στο επόμενο βίντεο όπου θα δείξω πώς θα τρέξουμε για πρώτη φορά το ADT, σε ποιο φάκελο πρέπει να το βάλουμε και πώς θα κάνουμε setup το όλο περιβάλλον για να γράφουμε εφαρμογές Android.